Ήρθαμε και σήμερα. Ήρθαμε. Παίζουμε κυπριακά και σήμερα, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα. Άρα ξεκινάει ένα Σαββατοκύριακο, για μας τουλάχιστον. Για εσάς έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλές ώρες. Από το πρωί βέβαια, αλλά τώρα είναι η καλύτερη ώρα. Σπίτι σας, συντονισμένοι στο Ρικένα. Παίζουμε κυπριακά. Είσαστε έτοιμοι? Φτιάξτε καφεδάκι. Να τα πούμε. Καθίστε αναπαυτικά. Πάρτε αγκαλιά τα παιδιά σας. Σαν παιδί μου σε νιώθω. Τα παιδιά σας, την οικογένειά σας και απολαύστε το παίζουμε κυπριακά γιατί ξεκινάει ευθύς αμέσως. Πάμε τώρα. Λοιπόν, έχουμε δύο υπέροχες ομάδες στην καινούργια αυτή εβδομάδα που ξεκινάει. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Οι Καλαμαράδες. Αγαπώ. Πατρίδα. Από πού είστε? Εγώ καταγωγή από Κύπρο, αλλά έμεινα 43 χρόνια στην Ελλάδα. Σε ποια περιοχή? Είμαστε Κύπρο. Αθήνα, Αμπελόκηπους. Εγώ έμενα ζωγράφου 11 χρόνια. Κοντά. Βρεθήκατε εκεί πέρα, Αμπελόκηπου ζωγράφου? Όχι, εδώ βρεθήκα. Εδώ βρεθήκατε. Γιατί εκεί πέρα είστε στα πιο κοντά. Δεν συμπέσατε. Σίγουρα συμπέσατε κάποια χρόνια. Πολλοί κόσμος εκεί. Δεν κάνατε παρέα όμως τότε? Εδώ. Και πώς βρεθήκατε Ελλάδα και οι δύο? Εγώ πήγα πρόσφυγα το 2004. Τον πόλεμο. Εγώ πήγα σπουδές, παντρεύτηκα εκεί, έμεινα εκεί, δούλευα εκεί. Ερωτικός μετανάστης. Ναι, δούλευα εκεί. Τέλειο. Καλαμαρού η γυναίκα? Όχι, Κύπρια. Και τη βρήκατε εκεί? Ναι. Έχει πολλούς Κυπραίους στην Ελλάδα. Και, συγγνώμη, ναι ρε παιδί μου, υπάρχουν, αλλά πας στην Ελλάδα. Ναι. Θα βρεις τον Κυπραίο? Όποιος δώσει πάνω σου. Γιούτησε έναν Κυπρέα, μάνα. Ό,τι γίνεται, είναι κοινά ενδιαφέροντα, έτσι πάει. Γιούτησε έναν Κυπρέα, τέλος. Εμένα τα παιδιά είναι στην Ελλάδα. Ξέρετε, Το παιχνίδι μας το ξέρετε, το γνωρίζετε? Ναι. Είναι για την παράδοση. Μπορεί να λέγεστε Καλαμαράδες, απλά έχετε περάσει από Ελλάδα. Άρα οι γνώσεις σας κυπριακές παραμένουν. Ναι. Και θα τις δούμε τώρα, σήμερα. Οκ. Πάμε να δούμε την άλλη ομάδα. Η άλλη ομάδα είναι η Πολλά άνετη. άνετη. Τι ήταν το ακροβατικό? Έσπισα για να δω, γιατί ξέρεις, Ούγαρα έρχεται μόνο, δηλαδή είναι και η ηλικία, είναι και η γωνία λήψης σήματος. Εγώ δεν είπα κατάλαβες. τίποτε. Η νεολαία, αυτή η νεολαία δηλαδή είναι ώρες. Τι να πεις? Τι κάνετε? Μια χαρά. Κυπρέοι. Εσείς από Κύπρο εδώ? Κυπρέοι, ναι. Με Ελλάδα δεν έχετε κάνει καθόλου, δεν πήγατε να σπουδάσετε? Διακοπές. Μόνο διακοπές? Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη, η κλασική πόλη της Ελλάδας. Βέβαια. Αστόρια, δεύτερη Ελλάδα. Στην Ελλάδα ποιο είναι το αγαπημένο σας μέρος? Εγώ σπούδαζα 5 χρόνια. Πού? Πειραιά. Στο Πειραιά, αγαπημένο. Αγαπώ Πειραιά. Ολυμπιακό Πειραιώς. Έτσι. Οι μεγάλες αγάπες δεν κρύβονται. Εσείς από Ελλάδα? Από Ελλάδα, εντάξει, διακοπές. Πού πηγαίνετε, σε κάποιο νησί? Όχι, Αθήνα είμαι. Αθήνα και λίγο Θεσσαλονίκη. Για θέατρο και μπουζούκια ή απλά για... Όχι. Δεν είστε Δεν είμαι φαν των μπουζουκιών, Εντάξει. Πάρα πολλοί Κύπροι που έρχονται πάντως στην Αθήνα συνδυάζουν θέατρο με μπουζούκια. Το κέφι καλά κρατεί. Το ομολογώ. Όταν δεν υπάρχει το κυπριακό στοιχείο, είναι άδεια τα μαγαζιά. Δεν ξέρω πώς το καταφέρνετε, αλλά έρχεστε πάρα πολύ. Κρατάμε και την ελληνική οικονομία στα ύψη. Καλά και τα θέατρα, δεν το συζητάω. Πάρα πολλές φορές έχω συναντήσει άπειρους Κύπριους στα θέατρα. Και μπράβο και ευχαριστούμε πάρα πολύ που στηρίζετε τις παραστάσεις, να στηρίζετε και τις παραστάσεις σας εδώ, τις εγχώριες. Λοιπόν, ξεκινάει το παιχνίδι μας το όμορφο. Θα ήθελα ένα άτομο από κάθε ομάδα να έρθει εδώ στην καμπάνα να ξεκινήσει το παιχνίδι μας. Ελάτε για να απαντήσετε σε μία ερώτηση. Επιλέξτε εσείς ποιον θέλετε παίχτη. Πίσω από εδώ. Πίσω τα χέρια. Όχι, εδώ. Ορίστε, πάνω να δώσει το χέρι. Εδώ και φεύγεις, δεν με βλέπεις. Δεν τον βλέπω. Ελάτε εδώ. Είναι σαν το βελάκι αυτό που δείχνει εδώ. Δείχνει το στομάχι ουσιαστικά. Ελάτε πιο εκεί. Έχουμε και μεγάλα στομάχια. Ωραία. Πίσω τα χέρια. Και πριν μου πάρει τη θέση ο Γιάννης. Τι σημαίνει? Λοιπόν, τι σημαίνει η λέξη τουρτουρό? Απαναγιά μου. Κρυώνω λέτε. Πάρα πολύ. Κρυώνω. Σωστά, στις θέσεις σας. Είναι κρυώνω, τρέμω από το κρύο ή από το φόβο πολλές φορές. Είναι αυτό που σε κάνει. Λοιπόν, ξεκινάμε με εσάς. Δεν έχετε πάρει έξτρα πόντους, έτσι κι αλλιώς. Απλά έχετε κερδίσει το δικαίωμα να ξεκινήσετε πρώτο το παιχνίδι. Ναι, Ερμηνεία λέξεων, πάμε. Τι σημαίνει η λέξη ημάλι? Α. Μασχάλι. Β. Γόνατο. Γ. Κλάδος παραφιάδα. Δ. Κορμός. Ξαναδες τη λέξη. Ημάλι. Μάλιστα. Μπορείτε να το δείτε και απέναντι. Είναι ο κορμός. Υπομάλι. Είναι το α νομίζω. Ημάλι. Α. Μασχάλι. Β. Γόνατο. Γ. Κλάδος παραφιάδα. Δ. Κορμός. Ένα δευτερόλεπτο, απαντήστε. Το α. Το Α λέτε. μασχάλι. Ή μασχάλι.
Για να δούμε, είναι μασχάλη. Έχουμε κλειδώσει το α και βλέπουμε ότι το α δεν είναι σωστό, είναι λάθος. Εσείς μας γνωρίζετε. Μάλι. Θα λέγα το γάμα. Το γάμα λέτε. Κλάδος παραφιάδα. Για να κλειδώσουμε λοιπόν το γάμα. Κάτι με κλαδέματα, ξέρω. Και να δούμε, είναι το γάμα σωστό. Και είναι σωστό, μπράβο σας, και παραμένουμε σε εσάς. Ποθαρώ. Α, υπολογίζω, Β, παρατηρώ, Γ, κυκλοφορώ, προχωρώ, ή Δ, εμπιστεύομαι, δίνω θάρρος. Ποθαρώ. Ποθαρεύκω, διόσου Ναι. υπολογίζω, κυκλοφορώ, νομίζω το εμπιστεύομαι. Ποθαρώ. Εμπιστεύομαι. Τι λέτε λοιπόν? Το Δέλτα. 10 δευτερόλεπτα. Δέλτα. Ποθαρώ, δηλαδή ποθαρίνω, διόσου νομίζω το Δέλτα. Το Δ λέτε. Κλειδώνουμε λοιπόν το Δ. Είναι το Δ σωστό? Πολύ Είναι σωστό, μπράβο. Good. Λοιπόν, τι σημαίνει η λέξη «οτεψίζεις»? Α. Καυγαντζής. Β. Ανεδής, ανήθικος. Γ. Ανισόρροπος. Δ. Κατασκευαστής ταψιών. Ο καυγατζής. Το α. Το Α λέτε. Το α, είσαι Ο σίγουρο? τεψίζεις είναι ο καυγατζής. ο καυγαντζής. Για να δούμε, είναι το Α. Κλειδώνουμε το Α. Ξεκλειδώνουμε το Α. Και είναι δεν λάθος. είναι το Α. Εσείς τι λέτε? Τεψίζει. Νηθικός. Ανισόρροπος. Το Δέλτα να δούμε, στη τύχη. Το Δ λέτε. Για να δούμε, είναι κατασκευαστής ταψιών. Δ. Όχι, και πάλι σε εσάς. Το γάμα. Γάμμα τελικά. Το Γ λέτε. Ανισόρροπος. Κλειδώνουμε λοιπόν το Γ. Κοκκίνησε όλη η πλάση. Και μπράβο! Παρέμεινε σωστή απάντηση σε εσάς με λίγους βαθμούς. Το Β. βέβαια. Άνετους σας βλέπω. Προσπαθούμε. Πάμε στην επόμενη, η οποία είναι η εξής. Ο Τερζής. Και δεν μιλάμε για το είχε παλιό καιρό τη μέρα που σε γνώρισα, όχι για τον Πασχάλη Τερζή. Είναι Α, ο ράφτης, Β, ο πεταλωτής, Γ, ο τσαγκάρης ή Δ, ο καλαθοπλέχτης. Είναι ο Τερζής. Τερζής, δεν έχω ιδέα. Τερζής. Τσαγκάρης, πεταλωτής, εγουθιό, ράφτης. Βάλουμε το Δέλτα. Δεν έχω ιδέα, έχεις κάτι? Ούτε εγώ. Εγγλείς κάτι? Άσον. Στην τύχη θα πάμε στο Δέλτα. Στο Δ, καλαθοπλέχτης είναι ο Τερζής. Είναι καλαθοπλέχτης? Δεν είναι. Όχι. Η σειρά σας. Το γάμα. Το Γ λέτε. Ο Τσαγκάρης. Ο Τσαγκάρης. Κλειδώνουμε το Γ. Και δεν είναι ούτε το Γ, Α ή Β. Πεταλών, ενώ εδώ που άλλη ήταν πεταλωτή, Ο που άλλη ήταν Τερζής. ο ράφτης. Ράφτης ή πεταλωτής. Ό,τι θες. Αλφα. Το Α, ράφτης. Και έτσι άνετα κλειδώνουμε το Α. Σωστά. Σωστή. Επόμενη σε εσάς. Τι σημαίνει το λιτρατζένον? Α. Αλίπαστο. Β. Καπνιστό. Γ. Μουχλιασμένο. Δ. Κεντυμένο. Το δέλτα. Το λιτρατζένον. Το δέλτα. Το Δέλτα Δ. λέτε με σιγουριά. Κεντυμένο. Κεντυμένο. Για να δούμε. Έχουμε και κέντημα. Δεν έχουμε κέντημα, όχι. Εσείς τι λέτε? Άσε να το ψηλαφίσουμε λίγο να δούμε. Συλλαφίστε το. Βεβαίως, όσο χρόνο Κάντε του θέλετε. μια Έχω νομίζω ενδοσκόπηση. δευτερόλεπτα. Κάντε του μια αξονική τομογραφία. Τζινόν. Πολλά δύσκολο, δεν κουμπάρε. Έχετε 10 δευτερόλεπτα για ψηλάφισμα. Λίτρα, τζιένο, τζιεύκοτο, μουξιασμένο, ιδέα, λίπας. 5 δευτερόλεπτα. Δεν σας Πού είναι έναν προχωρούμε. που το θέλεις. Το Β. Το Β Το λέτε. Β. Για να δούμε, είναι το Β. Αφού κλειδώσουμε το Β, βλέπουμε ότι το Β είναι λάθος και πάλι σε εσάς. Το α. Όχι ρε, περίμενε. Το α. Τι λέτε? Το α. Το Α ή το Κλειδώνουμε Β. το Α. γάμα, ρε. Κλειδώνουμε λοιπόν το Α, υπάρχει μια διχογνωμία. Κλειδώνουμε το Α και βλέπουμε ότι Το αλίπαστο που κολλά. Είναι το γάμα που είναι Είναι το λάθος Γ. είναι φίλοι. και είναι το μουχλιασμένο. Και όπου πήγαμε στην αρχή και φύγαμε. Φύγατε, δεν έπρεπε. Για να δούμε τι θα ναι. κάνετε τώρα στην τελευταία λέξη της πρώτης ενότητας. Ναι, ναι. Κάστιλα. Α, βιαστικά, Β, διάφορα, Γ, με το ζόρι ή Δ, επισκοπό, για κάποιο λόγο. Κάστιλα. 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 Με το ζόρι. Το γάμα. Κάστιλα.
Αν έχετε κάποια σκέψη, πείτε τη δυνατά να μοιραστείτε τις σκέψεις σας μαζί μας. Πολύ άγνωστες λέξεις αυτές. Κάστιλα, Είναι λίγο κάστιλα. δύσκολο. Έχετε 5 Νομίζω δευτερόλεπτα να να μοιραστείτε τις το σκέψεις. έλα ζήτωρα Πες εσύ. το Β. Το Β λέτε. 25% πιθανότητα. Κλειδώνουμε το Β με 25% πιθανότητα, όπως λέτε. Επικράτησε το 75%. Για να δούμε εσείς τι λέτε τώρα. Με το ζόρι. 33,3% δεν το γνωρίζετε. Με το ζόρι. Το γάμμα. Το Γ λέτε. Κλειδώνουμε λοιπόν το Γ. Και βλέπουμε ότι το Γ είναι λάθος και πάλι σε εσάς. Για κάποιο λόγο, για κάστιλα. Α Το ή Δέλτα. Το Δέλτα. Να το Πάμε πάρει να το ποτάμι το δούμε. Δέλτα. 50-50. Άμα είναι δε. Βάζουμε το Δέλτα και το ξεκλειδώνουμε. Σωστό. Σωστά. Τελείωσε η πρώτη ενότητα. Είδε. Για να δούμε τι κάνανε οι δύο ομάδες μας, οι άνετοι και οι καλαμαράδες. Ναι. Τι βαθμούς έχουμε λοιπόν. Βλέπουμε λοιπόν βαθμολογία και έχουμε 75 οι άνετοι πρώτοι και 0 καλαμαράδες. Δεν τα καταφέρετε αυτή την ενότητα, έχουμε άλλες 4 όμως. Οπότε Οκ. μην αγχώνεστε. προσπαθήσουμε. Αμπελόκηπη και ζωγράφου Ενώνουν δυνάμεις. εννοούν δυνάμεις. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη που είναι παροιμίες και φράσεις ή αλλιώς φράσεις και παροιμίες. Ξεκινάμε λοιπόν με εσάς που έχετε δυνατότητα να ξεκινάτε πλέον πρώτη τις ενότητες. Λοιπόν, τι σημαίνει η φράση «Εν κουτσακώνεις πάνω μου». Α. Δεν μπορείς να με χτυπήσεις. Β. Δεν μπορείς να με κοροϊδέψεις. Γ. Δεν θέλω να κάνεις παρέα μαζί μου. Ή Δ. Δεν μπορείς να τα βάλεις με εμένα. Το Δέλτα. Δεν κουτσακώνεις. Εν Δεν μπορείς να με κουτσακώνεις πάνω κοροϊδέψεις μου. πρέπει να είναι. Όχι ρε. Γιατί. Εν Κουτσακώνεις, ξέρετε πώς είναι κουτσακώνεις. Πιάνω. Δεν πάει να ξεγελάσεις κάπως έτσι. Αυτό σημαίνει. 10 δευτερόλεπτα. Δεν θέλω να σας αγχώσω. Αλλά πρέπει. Δεν 5 μπορεί να δευτερόλεπτα. με κοροϊδέψεις. Ποιο? Δεν μπορεί να με κοροϊδέψεις. Το Δέλτα. Το Δέλτα Το λέτε. Δέλτα που είναι. Το Δέλτα κλειδώνουμε λοιπόν Περίμενε, ποιο είναι που είπε. και βλέπουμε ότι το Δέλτα είναι σωστό. Σωστό. Μπράβο σας. Και ερχόμαστε σε εσάς. Είπεν το Β και Δεν βάλε το το Δ, Δέλτα. αλλά Το- Είπεν το δεν μπορεί να με κοροϊδέψεις. Ναι, ναι, Και μετά λεκτικά, χτύπησατε. Τι το πες. ναι, ναι. λεκτικά ήταν Στον, τα... Μεγάλε. στο νήμα. Λοιπόν, ενέσει τσίπαν. Α, Είναι έχει τσίπα. δεν έχει ρούχο να φορέσει. Β είναι ιδιότροπος. Γ είναι τεμπελχανάς. Ή Δ είναι ξεδιάτροπος. Άνθρωπος και αυτό. Δεν έχει τσίπα τσίπα. πάντου, εκείνο που να αντεδεπετέ, Πάνω σου. είναι εξεδιάντροπος. Το Δέλτα πρέπει. Άμα Τι λέτε? Το Δέλτα. Νομίζουμε το Δέλτα, δεν έχει τσίπα πάνω του Άρα, λαμπτή. κλειδώνουμε το Αυτό Δέλτα. που δεν αντεδεπετέ, λογικά Κλειδώνουμε. είναι εξεδιάντροπος. Κλειδώνουμε τον ξετσίποτο. Το Δέλτα. Δεν έχει τσίπα πάνω του καθόλου. Δεν έχεις. Μίλα όμορφα. Σωστά. Ερχόμαστε και πάλι σε εσάς. Λοιπόν, εκάμαν τον πεστεκίν. Α. Τον μέθησαν. Β. Τον κρέμασαν. Γ. Τον ξυλοφόρτωσαν. Δ. Του έκαναν αυστηρή παρατήρηση. Το ξυλοφόρτωσαν. Εκάμαν τον Α, πεστεκίν. Το ξυλοφόρτωσαν. Το γάμμα. Το γάμμα. Το γάμα λέτε. Γάμμα. Υπήρχε επικοινωνία τώρα. Δεν είδες, το Υπήρχε γάμα. επικοινωνία και δεν Για να δούμε. Κλειδώνουμε το γάμα. Είναι το γάμα. Πολύ σωστά. Είναι το γάμα. Ερχόμαστε πάλι σε εσάς. Εν επήρεν αστάρκαν. Α. Είναι ξεχασιάρης. Β. Δεν παίρνει απολόγια. Γ. Δεν πήρε προφυλάξεις. Δ. Είναι ανυπόμονος. Είναι επειδή αστάρκα, Ευχαριστώ. είναι επειδή αστάρκα. Τι λέτε? Να παίξουμε λότο τώρα. Είναι επειδή αστάρκα. Έχετε 25% πάλι. Δεν παίρνει απολόγια. 5 δευτερόλεπτα. Αστάρκα. Το γάμμα. Το γάμμα. Το γάμα λέτε. Δεν το ξέρουμε. Δεν πήρε προφυλάξεις. Κλειδώσαμε το γάμα. Όχι, είναι λάθος. Αν έχει ένα... Μήπως γνωρίζετε εσείς? Τι είναι. Τι είναι. Β πρέπει να είναι. Γιατί δεν είναι. Πες. Το Β. Το Β λέτε. Β. Κλειδώνουμε λοιπόν το Β. Και το Β είναι λάθος και πάλι σε εσάς. Είναι αστάρκα. 50-50.
50-50, να και εσύ να ξεχασιάδεις. Αμεσιόδε. Ποιος σου έρχεται. 50. 50-50. Δέλτα, τι γράφει το Δέλτα. Είναι ανυπόμονος. Ανυπομόνος. Είναι πειναστάκα, ανυπόμονος, ένα 3 ξεχασιάδεις. δευτερόλεπτα. Δέλτα. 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 Είναι ανυπόμονο. Δέλτα λέμε και βλέπουμε ότι το Δέλτα είναι σωστό και Σωστό. τελείωσε και αυτός ο γύρος. Για να δούμε λοιπόν βαθμολογία. Ξεκόλλησαν από το 0 οι Καλαμαράδες. Ξεκόλλησαν λοιπόν οι Καλαμαράδες, έχει 50 Καλαμαράδες, 110. Υπάρχει διαφορά, μειώσαμε για λίγο τη διαφορά, έχουμε όμως 3 υπέροχες ενότητες ακόμα. Πριν περάσουμε στην επόμενη ενότητα, να ευχαριστήσουμε Πέρικ Νερό Αγρού, δωροθέτης και Και υπεραγορές Ιωαννίδης. σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Και συνεχίζουμε με την επόμενη ενότητα που είναι το μουσικό κομμάτι. Το πολύ ευχάριστο κομμάτι, θα ακούσουμε τη μουσικούλα, θα περάσουμε ωραία. Έχω να σου πω κάτι. Τι, Οπότε ακούεις την κάθε ερώτηση, έχεις μια ξεχωριστή έκφραση. Οπότε ας το κάνουμε λίγα κοντινά. Είμαι παραστατικός να πούμε, ναι. ναι, για να πάρα δούμε, πολλά. να δούμε τώρα με το τραγούδι. Πώς θα πάμε καλά με το Μπαίνω τραγούδι. στο παιχνίδι. Μπαίνεις στο προσπαθώ να μπω πνεύμα του στο νέο. παιχνιδιού. Καλά κάνετε, εμείς αυτό θέλουμε Ναι, να σε μπαίνετε στο focus πνεύμα. 100% ήταν άγιος την έπαθες. Ωραία, ωραία. Ξεκινάμε με εσάς που έχετε, είπαμε, το δικαίωμα να ξεκινάτε σε ενότητες αφού κερδίσατε την καμπάνα της αρχής. Πάμε να ακούσουμε τη μελωδία για να βρούμε τον τίτλο του τραγουδιού. Σας λέει κάτι? Το τραγούδι του γάμου τώρα. Έφυγε το αντρόγινο. Το αντρόγινο το τραγούδι. Το αντρόγινο. Το αντρόγινο, Έτσι είναι. Τραγούδι Του του γάμου, γάμου. του γάμου. Είναι τραγούδι του το γάμου. τραγούδι του γάμου. Βλέπω σε εσένα έτσι λίγο... Όχι. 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 Γιατί γελάς. Ο τίτλος του τραγουδιού είναι «Όχι». Όχι. Όχι. Οπότε πάμε να ακούσουμε το στίχο. Ένα μεσή μάνα μου και μάνα μου, ποιος μ' αντέχει μάνα μου, ένα μεσή μάνα μου, ξέρω σε και ξέρεις με. Συνέχεια. Ξέρω σε και ξέρεις με. Παίρνω σε Θέλω σε και θέλεις με. Πώς. Ρωτάς με. Θέλω σε και θέλεις με. Κοντά. Παίρνω σε και παίρνεις με κάπως έτσι. Όχι, όχι. Όχι. Όχι, ήταν κοντά. Ξέρω σε και ξέρεις με. Θέλω σε. 3 δευτερόλεπτα σας δίνω ακόμα, μήπως το βρείτε. Είστε Θέλω κοντά. σε. Ξέρω σε και ξέρεις με. Θέλω σε και θέλεις με. Όχι. Για να πάρω μια επιβεβαίωση. Ποιος είναι ο στίχος. Ήσασταν πολύ κοντά. Α, διώχνω. Ξέρω σε και ξέρεις με, διώχνω σε και θέλεις με, ξέρω σε και ξέρεις με, διώχνω σε και θέλεις με. Έτσι πάει. Τη διώχνει Ναι, και τον αλλά θέλει, κατάλαβες. Έτσι. Ενώ δεν την έδιωχνε, δεν τον ήθελε. Έτσι συμβαίνει. Ήταν όχι. Το τραγούδι που σημαίνει ότι Τους λέμε κάτι αρνητικό. ευθύνη και κολλά. ναι, ναι. Δεν τα πήγατε καλά, δεν πειράζει. Πάμε σε εσάς τώρα. Πάμε να Οκ. ακούσουμε λοιπόν τη μελωδία. Έλα ρε. Δεν μου Πολύ ωραία, το περνάει. δικαιούται να ξακούσουμε. Όχι. Αλλά το έχετε ξανακούσει άπειρες φορές. Ναι, ναι. Σίγουρα. Δεν υπάρχει. Εντάξει, είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο να πεις το ακριβό τίτλο. Όχι. Να το πάρετε ποτάμι. Τίποτα. Εσύ όχι Περίμενε. τώρα. Δεν πεις τίποτα. Πολύ. Πάσα. Οκ, δεν ξέρετε. Εσείς ξέρετε, δεν θα πάρετε βαθμούς, απλά έτσι για το... Τον τίτλο. Νομίζω το ρούλα μου, αρούλα μου. Μπράβο, σωστά. Σωστά. Άρα κάνατε λάθος, εσείς δεν το βρήκατε. Πάμε να ακούσουμε το στίχο. Hepsi sinihte şonize lullamu marulamu Şeta boya markosa Tria la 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 Tria la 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 Tria la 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 Şeyoni mesta kaya su lullamu marulamu
έρχεται. 0. 0. Εκεί πόσο καιρό να το ακούσω. Τα καγιά σου, λούλα μου, μαδούλα μου. Όχι. Δεν το έχουμε. Όχι. Για να δούμε τη σωστή Θα τα απάντηση ακούμε μόνο. και μια επιβεβαίωση. Και γιονι μες στα καγιά σου, λούλα μου, μαρούλα μου. Τρίο την εννιώσαν, τριά λα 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 λα, τριά λα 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 λα, τριά λα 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 λα. Μετά το πανίδι. Μάλιστα, αυτό ήταν λοιπόν το μουσικό κομμάτι. Ναι. Δεν τα καταφέρατε. Για να δούμε λοιπόν βαθμολογία. Πάντως οι καλαμαρές τραγουδούσαν το. Ναι. Πρέπει να μας δώσετε βαθμούς που το απαντήσαμε. Όχι, Μα δεν δεν είναι θα αντιστοιχούς. Το άλλο Παναγίδη να σας δώσω. Η βαθμολογία λοιπόν δεν έχει αλλάξει, παραμένετε στα ίδια και έχουμε ακόμα 2 υπέροχες ενότητες. Πάμε λοιπόν στην επόμενη ενότητα που είναι να μάθουμε λίγο την Κύπρο μας παραπάνω. Θα δούμε μια φωτογραφία και επί της φωτογραφίας θα σας γίνει μια ερώτηση. Περιμένουμε να ακούσουμε τη δικιά σας απάντηση. Κοιτάξτε καλά-καλά τη φωτογραφία που θα εμφανιστεί σε λίγο μπροστά σας. Και συνεχίζουμε με την ερώτησή σας. Ποιο κάστρο λέγεται ότι ενέπνευσε τα κάστρα της Disney? Α. Κάστρο Κερίνιας. Β. Κάστρο Αγίου Ιλαρίωνα. Γ. Κάστρο Καντάρας. Δ. Κάστρο Ομορφίτας. Σιλαρίνας το, ναι. Γάμμα. Σιλαρίνας το. Τι λέτε, Κερίνιας, Αγίου Ιλαρίωνα, Καντάρας, Ομορφίτας. Καντάρα ή Ιλαρίνας. Ποιο είναι αυτό το κάστρο? Καντάρας ή Ιλαρίωνα. Το γράφω εδώ. Το γράφει εδώ. Καμάρα. Κάστρο της Καντάρας. Τι λέτε, είναι σημαντική η απάντησή σας τώρα, για να πάρετε βαθμούς. Ήταν Ιλαρίωνα, μεγάλο κάστρο να δείτε. Το κάστρο της Κερίνιας δεν ξέρω. Εσύ ξέρεις, δεν ξέρω. Καντάρα στο γάμμα. Λέτε ότι είναι Καντάρα στο γάμα και κλειδώνουμε το γάμα. Είναι Καντάρας. Είναι λάθος. Είναι το κάστρο του Αγίου Ιλαρίωνα. Αγίου Ιλαρίωνα. Ήμουν μεταξύ Β ή Γ. Μάλιστα. 50-50. Το είπα, αλλά δεν μ' άκουσε ο φίλος. Δεν είχατε Μα γι' καλή αυτόν συνεργασία πρέπει σε αυτό. να μιλάτε δυνατά να σας ακούμε. Στην επόμενη, να δούμε στην επόμενη. Ερχόμαστε σε εσάς τώρα. Ποια μονή είναι γνωστή για τις βυζαντινές στιχογραφίες του 12ου αιώνα? Α. Μονή αχυροποιήτου. Β. Μονή αντιφωνητή. Γ. Μονή Αγίου Γεωργίου. Ή Δ. Μονή παλαιού ζωγράφου. Γιατί βυζαντινές τοιχογραφίες. Ξανακούσες κάτι, ξανά. Τι λέτε? Γάμμα ή το δέλτα. Δεν ξέρω. Να παίξουμε το... Έτσι ανάποδα το πάμε. Αυτό Πάρε ξέρω. ξέρει. Να αντιστρέψουμε. Το δέλτα. Έχεις κάτι? Ποιο λέτε? Πάμε το Δέλτα. Ή το Δέλτα. Γάμμα ή Δέλτα. δέλτα. Γάμμα. Μονή Άντε, παλαιού δέλτα. ζωγράφου. Κλειδώνουμε το Δέλτα και βλέπουμε ότι το Δέλτα είναι λάθος. Είναι μονή αντιφωνητή. Όχι. Τώρα γιατί τονίζετε στη Αντιφωνητή. λίγουσα δεν ξέρω, αλλά είναι μονή αντιφωνητή. Δεν τα καταφέρατε Κύπρο είναι αυτό, ρε. σε αυτή την ενότητα καμία από τις δύο ομάδες. Άρα μπαίνουμε ολοταχώς Παραμένουμε με την ίδια βαθμολογία, τα ίδια. 110-50, στην τελευταία ενότητα. Παρακαλώ, 2 άτομα να έρθουν εδώ στην καμπάνα για να ξεκινήσουμε την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, τι σημαίνει η λέξη ξιώντας? Του λείπουν τα δόντια. Ναι, Σωστό. Σωστός. στις θέσεις σας, ξαδοντιασμένος. Του λείπουν τα δόντια. Μαργός. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ήθελα δυνατά και καθαρά. Πάλι. Η πρώτη λέξη που θα ακουστεί από το στόμα σας μετράει. Οπότε μπορείτε να συνεργαστείτε και με τα μάτια, αλλά να ακούμε μία λέξη δυνατά. Εντάξει. Αν δεν γνωρίζετε, λέτε πάσο και όταν έχουμε χρόνο επιστρέφουμε να απαντήσουμε. Αν δεν γνωρίζετε, καλύτερα να πείτε πάσο παρά να κάνετε λάθος, γιατί είναι μείον 10 το λάθος, είναι συν 10 το σωστό. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το ροθέσιν, Πάσο. το κοκορύφιν, Πάσο. η βλαρκά, Πάσο. παραπερτίζω, Πάσο. Πιο δυνατά.
Το βεκιλέτιν. Πάσο. Κόξασε. Κόπιασε. Ο Πούσουλας. Ο Πούσουλας. Ο Πούσλας είναι Τον προσανατολισμό του. Προσανατολισμός. Ράστιν. Ράστη, παρακάτω. Ο Κουνουσμάς. Το πεπελιό, βαριέται. Όχι. Κουνουσμάς εννοώ Τέλος Η χρόνου, κοπή. τελείωσε ο χρόνος. Δεν τα κουμπινάδε. πήγατε καλά. Στις πρώτες λέξεις δεν τις γνωρίζατε και παρόλο που πήγατε γρήγορα πάσο, δεν τα καταφέρατε μετά. Για να δούμε τι θα γίνει στην πορεία. Ερχόμαστε σε εσάς. Ναι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Ξεκινάμε. Το θκιάφορον. Αδιάφορο. Αδιάφορο. Το χαρνούπιν. Χανούπι, να προσέχουμε. Πάσο. Η νομιά. Είναι μια... Πάσο. Το χούιν. Το βίτσιο. Τα χούια, βίτσιο, πώς το λέμε. Βίτσιο. Το παραχτόριν. Πάσο. Πάσο. Το φίρμαν. Το φιρμάνι, το νέο, το φιρμάνι, το κάτι. Πάσο. Πάσο. Η βραχτή. Βραχτή. Το φένς, εξιέζατε. Πάσο. Ο ανάολος. Τέλος χρόνου. Σύνολα ο ναόλος. Τελείωσε ο χρόνος όμως. Δεν προλάβατε. Δεν τα πήγατε καθόλου καλά. Στα αγγλικά κάποια τα ξέρατε. Αλλά δεν μπορούσατε να τα μεταφράσετε εκείνη τη στιγμή. Όχι, δεν, εντάξει. Ο ανάολος είναι αυτό που είναι στο Σύνορο χωραφιών. Φίρμα είναι η λιποθυμία. Δεν προλάβατε. το πρόλαβα. Το Δεν το προλάβατε. φίρμαν. Εντάξει. Αν δείτε και Ναι. το φώτο finish δεν προλάβατε. Διορθώσαμε μας ποδά. Το φίρμα δεν είναι η Φίρμα είναι λιποθυμία. λιποθυμία. Ναι, Ναι. το φίρμα είναι λιποθυμία. Γενικά, αργήσατε πάρα πολύ και δεν κάνατε Ναι. σωστή επιλογή. Σε αρκετά, χάσατε λίγο χρόνο. Αλλά από εκεί και πέρα βέβαια η νίκη πρώτη φορά θα εξαρτηθεί από τις λανθασμένες απαντήσεις που Ναι. έχετε δώσει και οι δύο ομάδες. Για να δούμε λοιπόν βαθμολογία πώς έχει μέχρι στιγμής. Η άνετη 90 και η 90-40. 40. Χαμηλή βαθμολογία, αλλά αυτό σημαίνει ότι έχετε κερδίσει σήμερα και θα σας δούμε και αύριο στην παρέα. Ελπίζω με μεγαλύτερη βαθμολογία να έρθετε καλύτερα προετοιμασμένοι. Και εσείς, ενώ είστε καλή ομάδα, δεν υπήρξε καλή συνεννόηση Ναι, μεταξύ ναι. σας. Αυτό είναι το θέμα. Και στην τελευταία ενότητα θα μπορούσατε να κερδίσετε. Εκεί χάσαμε χρόνο αρκετά με το πάσο-πάσο και μετά δεν μπήκαμε. Ναι. Θέλει και τύχη. Σίγουρα. Θέλει και τύχη. Θέλει τύχη. Τι γίνεται, βάλω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή Πάντως σας. από τις λέξεις που βάλατε, Ναι. μόνο 2-3 ήταν γνωστές. Οι άλλες τις ξέρατε. πρώτη φορά να Είναι πολύ δύσκολες. Κάποια Δεν που είναι βλέπα στο δύσκολο, σπίτι, είναι εξελιγμένο. Έτυχε ημέρα, ποτέ ημέρα. εντάξει. Είναι αυτό, ότι Στην όταν Κύπρο- γνωρίζουμε Στην κάτι. Κύπρο, από ό,τι ξέρω, έχουν διάφορες διαλέκτους, χωριά ή επαρχίες. Η Πάφος, ας πούμε, έχει άλλη... Ναι, υπάρχουν άλλη- ανά επαρχία διαφορετική διαλέκτη. Υπάρχει, αλλά εμεί βασιζόμαστε σε συγκεκριμένο λεξικό. Ναι. Οπότε παίρνουμε ω σωστή. Η Βέβαια, σημασία είναι- δεν απαντήσατε και κάτι και είπαμε ότι είναι λάθος, απλά πήγαινατε πάσος. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Και εσείς, αν θέλετε να δηλώσετε συμμετοχή, μπορείτε να δηλώσετε να έρθετε να παίξετε κυπριακά μαζί μας. Πάμε, σε παρακαλώ, μπροστά. Τελειώσαμε για σήμερα, τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι, όχι, γιατί έχουμε παρέα όλους εσάς. Εσείς μπορείτε να εξακολουθείτε να παραμένετε εδώ στο σταθμό, στο ΡΙΚ, να δείτε όλο το πρόγραμμα του ΡΙΚ. Μέχρι αύριο που θα τα ξαναπούμε, να είστε καλά. Να περνάτε όμορφα Ναι. και να συντονιστείτε αύριο μαζί μας η ώρα 6.30. Και 6.30. καλό βράδυ, καλή συνέχεια και να σκεπάζεστε. Βεβαίως και να σκεπάζεστε. Είπα το. Τα λέμε αύριο. Έψες η νύχτα σιωνίζε λουλά μου, μαρουλά μου. Κι έψες η νύχτα σιωνίζε λουλά μου, μαρουλά μου. Και τα πουλιά μαρκώσαν, τρια λα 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 λα, τρια λα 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 λα, τρια λα
τη θάλασσα.